Γεια σας φίλοι μου. Σήμερα θα ήθελα να μοιραστώ κάτι που κάνω εγώ. Σήμερα θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας τα ωφέλη της θετικής σκέψης. Κάθε φορά που βουτάω, σκέπτομαι να μου έρθει μια ωραία συναγρίδα από τα αριστερά, να μου έρθει μια ωραία συναγρίδα από τα δεξιά και ούτω καθεξής. Σήμερα έπεσα στο χιλιοστό μέσα. Την ώρα που βουτάω και στέκομαι στο κρέμασμα, κάνω δεξιά μου, όπως ακριβώς το είχα σκεφτεί, και βλέπω μια πάρα πολύ μεγάλη συναγρίδα. Αλλά ερχόταν καχύποπτα και της λέω από μέσα μου, έλα αγάπη μου, έλα κοντά μου. Και εκείνη την ώρα που το λέω στρίβει και έρχεται κοντά μου. Αλλά δεν είναι αυτό μόνο τα ωφέλη της θετικής σκέψης που σας λέω. Το σημαντικότερο πιστεύω απ' όλα είναι ότι προετοιμάζουμε το μέσα μας με τη σκέψη που κάνουμε, ώστε όταν δούμε όντως τη συναγρίδα, επειδή το έχουμε σκεφτεί όλο το πλάνο από μέσα μας, δεν ανεβάζουμε ούτε παλμούς, ούτε επιθετικότητα, ούτε τίποτα, γιατί έχουμε φτιάξει ένα πλάνο σχετικό στο μυαλό μας και έτσι μένουμε ήρεμοι και έτσι έρχεται το ψάρι τρέχοντας πάνω μας. Η γνώμη μου, έτσι. Μπορεί σε κάποιους να φαίνονται απίστευτα, αλλά ένας ψαροκυνηγός αγγίζει την έκτη αίσθηση. Ένας ψαροκυνηγός αντιλαμβάνεται και αισθάνεται πράγματα απίστευτα. Εγώ μέσα σε 4 χρόνια έχω αντιληφθεί πράγματα που δεν μπορώ να τα πιστέψω ούτε εγώ ίδιος. Φανταστείτε κάποιοι άλλοι ψαροτουφεκάδες που είναι 20 ετίας και 15 ετίας τι αντιλαμβάνονται. Ήθελα να πω πως ένας ψαροκυνηγός δεν είναι κοινός θνητός. Ένας ψαροκυνηγός στέκεται ανάμεσα σε 1000 ανθρώπους και νιώθει διαφορετικός. Είναι διαφορετικός. Ένας ψαροκυνηγός μπορεί να προλάβει ένα γεγονός βάσει της αντίληψης, της σχετικότητας του χώρου και της εγρήγορσης που βρίσκει. Αυτά. Επειδή έρχεται καλοκαιράκι και πολλοί θα ξεκινήσετε το ψαροντούφεκο, θα ήθελα πάρα πολύ να πάτε σε μια σχολή, να μάθετε κάποια πράγματα, και όσοι δεν μπορούμε να βουτήξουμε δεν βουτάμε. Εγώ δεν μπορώ να βουτήξω. Μπορώ και βγάζω ψάρια ακόμα αναπνέοντας και από τον αναπνευστήρα, έξυπνα και πονηρά. Μπορώ και βγάζω μια συναγρίδα σαν και αυτή που έβγαλα σήμερα, βουτώντας 1, 2, 3, 4 μέτρα. Έτσι. Δεν είμαστε όλοι άνθρωποι ίδιοι. Ένας βαθύτης το έχει, είναι υπεραθλητής, στερείται πράγματα από τη ζωή του για να κάνει αυτό που κάνει, έτσι, για να πάει τόσο βαθιά. Είναι υπεράνθρωπος, δεν είναι. Αυτά, όλοι να βγάλετε μια σχολή και να μην βουτάτε, να είσαστε στα ριχά. Μπορείτε να βγάλετε τα ψάρια για τους αγαπημένους σας και να κάνετε και το κολύμπι σας, έτσι όπως ξεκίνησα εγώ και έχω μείνει σταθερός. Μην νομίζετε ότι δεν δοκίμασα βαθιά, αλλά δεν μ' άρεσε, με στρεσάριζε, με άγχωνε. Αγχωνόμουν, δεν πέρναγα καλά. Σκοπός του ψαροντούφικου είναι να πέρνας καλά. Αυτά φίλοι μου, πιστεύω να σας βοήθησα με αυτό και να το πετύχετε, αυτό που κάνω εγώ, τη θετική σκέψη. Ως το επόμενο βίντεο, φιλιά πολλά, να σας δείξω και το ψάρι, έτσι. Εδώ είναι η βασίλισσά μας, μια πανέμορφη βασίλισσα. Σε ευχαριστώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο ψάρι και θα το φάω με τους αγαπημένους μου. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.